για το ξεκίνημα του μεγάλου αγώνα. Παπαβασιλόπουλος, ο Σταύρος Κάλλης, βλέπετε δεξιά, ένας οι παίκτες, ο Γιώργος Καραγιάννης, πολύπυροι και οι τρεις, ο νεαρός Νικόλας Κτορίδης, ο Κύπριος, και με το νούμερο 18 ο Παναγιώτης Τριανταφύλου. Πρώτο σκόρερ της σειράς, στα 4 μάτς εννοώ, ο Νίκος Κτορίδης με 50 πόντους και 3 τρίποντα, μέσω όρο 12,5 πόντων ανά μάτς. Αλλάζει με τον Κτορίδη, ωραία προσπάθεια, αδειάζει τον Χριστοδουλόπουλο, ωραίο καλάθι από τον Νίκο Κτορίδη. Κεραυνό. Κτορίδης, θα καλό σουτέρ, τα αποδεικνύει Κεραυνό. Κτορίδης θα απαντήσει, είναι ο κορυφαίος μέχρι τώρα για την Γαλήνη, την κρατάει στο μάτς. Και από εκεί Τριανταφύλου πέρασε στον Κτορίδη, καλάθι. Κτορίδης με το δεξί, ωραίο καλάθι. Κτορίδης, καλάθι και φάουλ. Εδώ έξυπνη, πολύ έξυπνη πάσα του Κτορίδη. Έβγαλε μόνο με το καλάθι ο Παπαβασιλόπουλο. Θα πάρει και το φάουλ. Υπάρχει απώλεια θεατών στο κλειστό σήμερα, αλλά βλέπω πολύ κόσμο και είναι και νωρίς. Κτορίδης θα βάλει το καλάθι στο ευνηδιασμό. Και ο Σπιλιοτόπουλο. Και τώρα Κτορίδης με το αριστερό πετάει την μπάλα, θα καταλήξει το καλάθι. Νέο καλάθι για τη Γαλήνη. Στοχή όμως, κάνει ένα σίγουρο καλάθι. Και τώρα ο Κτορίδης με το αριστερό θα φτάσει αυτό στο καλάθι. Και διαφορά στο συν 7. Τέταρτο rebound. Καθαρό κόψιμο εδώ στο Μοσχοβάκι από τον Παπαβασιλόπουλο. Και Σπύρου αστοχή, αλλά είναι εκεί ο Κτορίδης. Νεαρός Κύπριος, ξεκινάει πολύ δυνατά. Έχει ήδη 6 πόντους. Τώρα στον Άτσκο η μπάλα λιώθηκε νομίζω από τον Κάλλη. Και λέει από τον ευθυδιασμό από τον Νικόλα Κτορίδη. Σκοράς. Αλλάζει με τον Χρήστου. Και τώρα Κτορίδης. Πέρασε, πήρε φάουλ. Χαμηλά. Την παράταση. Να δούμε τώρα. Είναι μπροστά με ένα πόντο. Μέσα η βολή του Κτορίδη. Βαλαής. Για Καραγιάννη. Τον πιέζει ο Νάτσκος. Έξω και πάλι στο Βαλαή. Έξω η μπάλα, δεν πάτησε γραμμή. Όχι. Εδώ τρίποντο, απίστευτο. Απίστευτο, μεγάλο καλάθι. Βάζει ένα το οποίο ίσως κρίνει το μάτς και τον τίτλο Νικόλας Κτορίδης. 69-73. Κοιτάξτε πώς πανηγυρίστηκε και υπέγραψε τον τίτλο και την άνοδο για τη Γαλήνη. Εδώ μέσα στο Αίγυο. 70-74. Κοιτάξτε τι γίνεται. Δικαιολογημένα. Μεγάλη επιτυχία. Ομάδα με ιστορία 25 χρόνων που ιδρύθηκε το 1999.